Γιώργο μου, έφερα τη συλλογή μου. Είμαι αποφασισμένη να πουλήσω. Πάρα πολύ ωραία, Γιούκι μου. Οπότε, σου εξήγησα σε προηγούμενο βίντεο πώς ακριβώς κάνουμε την αξιολόγηση. Οπότε, πάμε να βγάλουμε 5 καρτούλες που μας ενδιαφέρουν. Κάτσε να έρθω από μέσα να βλέπω για να δω τι θα διαλέξεις. Οκ, λοιπόν, θα βγάλουμε αυτό εδώ πέρα τον αλκαζάμ. Όχι. Αυτόν εδώ τον αλακαζάμ μου τον είχε χαρίσει το πρώτο μου αγόρι στην 5η Δημοτικού. Ο Γιωργάκη. Δεν μπορώ να σου τον δώσω. Εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, οκ, για να δούμε. Πάμε να βγάλουμε τον Dark Charizard. Απαπα, είχα δει ένα όνειρο όταν ήμουν μικρή που είχα ανέβει πάνω στο Charizard και κάναμε ένα ταξίδι φανταστικό με τίποτα. Άλλο. Ωραία, κανένα πρόβλημα. Πάμε να βγάλουμε τον Dark Arbok που μου αρέσει και εμένα. Όχι, με τίποτα τον Arbok, με τίποτα. Τελευταία φορά που πούλησα Arbok, ο άλλος ξέρεις τι έπαθε. Γλίτρωσε στον δρόμο και έπεσε. Με τίποτα, βάλ' το να μέσα. Οκ, είσαι αποφασισμένη βλέπω να πουλήσουμε τη συλλογή, έτσι. Εντάξει. Ωραία. Όχι, ούτε να το σκέφτεσαι, Δεν μίλησα. Αυτή τη σελίδα δεν την ακουμπάμε, είναι αγαπημένη μου. Οκ. Γιώργο! Προχώρη. Είμαι αποφασισμένη να πουλήσω. Τέλεια, το βλέπω. Τα φαντάσματα. Όχι, με τίποτα σου λέω. Εντάξει, λοιπόν, ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν θα. Είμαστε μια χαρά. Να είσαι καλά. Εντάξει, ευχαριστούμε, Γιούκι μου. Να είσαι καλά, ευχαριστούμε.